Πρέπει να πάω τα κουτιά στην πύλη 10. Και γρήγορα. Τι έπαθες, Ρόι? Παγιδεύτηκα και έμεινα πίσω στο πρόγραμμά μου. Μην ανησυχείς, θα σε βγάλω. Χαλιά! Θα χρησιμοποιήσω το διαστολέα μου και θα απεγκλωβιστείς. Ελευθερώθηκα! Έξυπνη κίνηση, Ντίζι. Ο Τζετ στον πύργο ελέγχου. Παραλαβή δέματος. Πρέπει να φύγω. Τζίμπο, πού θα πάω σήμερα? Ο Ακίκι παρήγγειλε ένα δέμα. Ζει στην Αίγυπτο, κοντά στο ποταμό Νείλο. Πω, εκεί δεν είναι και οι πυραμίδες της Αιγύπτου? Πολύ σωστά. Είναι οι ξακουστές πυραμίδες της Γκίζας, κοντά στη Μεγάλη Σφίγγα. Τι είναι η Σφίγγα? Ένα άγαλμα που έχει σώμα λιονταριού και κεφάλι ανθρώπου. Σαν και εμένα δηλαδή, που είμαι αεροπλάνο και ρομπότ. Και ήρθε η ώρα αυτό το αεροπλάνο ρομπότ να ετοιμαστεί για απογείωση. Γιάλα! Γιάλα είναι σαν να λέμε πάμε στα Αιγυπτιακά. Το πιάσα! Γιάλα! Ω, ναι! Όλα τα συστήματα μπαίνουν σε λειτουργία και πάμε! Τα τζετ! Τζετ, ετοιμάσου να απογειωθείς! Ώρα να πετάξω! Στην Αίγυπτο! Η συλλογή που έχεις με τις γάτες είναι καταπληκτική, παππού. Έχω βρει πολλά πράγματα αυτά τα χρόνια, αλλά αυτές οι γάτες είναι οι αγαπημένες μου. Όταν μεγαλώσω θέλω να γίνω σαν εσένα. Μεγάλη μου τιμή. Παρήγγειλα και κατάλληλα εργαλεία. Πω, αυτός ο ποταμός είναι ο Νείλος. Να οι πυραμίδες και η Μεγάλη Σφίγγα. Ο Ακίκι πρέπει να μένει εδώ. Τζετ, μεταμορφώσου! Παράδοση δέματος! Ζήτω! Είμαι ο Τζετ. Πάνω στην ώρα, κάθε ώρα. Γεια σου, Τζετ. Από εδώ ο παππούς μου, ο Σαλάχ. Χαίρομαι πολύ. Ευχαριστώ, ανυπομονώ να το ανοίξω. Πέρασε μέσα. Τα εργαλεία του αρχαιολόγου. Φτιάρι, μεγεθυντικός φακός, πινέλο, σφυρί. Τώρα μπορώ να γίνω αρχαιολόγος όπως και ο παππούς. Τι είναι ο αρχαιολόγος? Είναι η δουλειά μου. Μελετάω αρχαία ευρήματα και ανακαλύπτω την ιστορία. Δουλεύει σε μια καταπληκτική ανασκαφή. Εκεί ξεθάβουν πολύ παλιά αντικείμενα. Ο παππούς συλλέγει και αυτές τις γάτες. Έχετε πάρα πολλές. Ναι, και μόνο μία μου λείπει. Η μεγάλη χρυσή γάτα. Όλη μου τη ζωή αυτήν ψάχνω να βρω. Τώρα που ο Ακίκι θα γίνει αρχαιολόγος, μπορεί να την ανακαλύψει εκείνος. Ήδη ξέρει πολλά πράγματα. Με επισκέπτεται στην ανασκαφή πολύ συχνά. Δεν είναι και τόσο μακριά. Παππού, να δείξω στο Τζετ την ανασκαφή που δουλεύεις. Φυσικά, αλλά να προσέχετε. Εντάξει, παππού, πάμε τώρα. Ανυπομονώ! Εδώ γίνεται η ανασκαφή.
Για συντομία τη λένε και σκάμα. Έχει πολλά πράγματα να δεις μέσα. Ξέρω τι είναι αυτό. Μια σφίγγα. Είναι σαν να μας λέει κόλλα 5. Τζετ! Συγγνώμη, σφίγγα. Καλύτερα να πηγαίνουμε. Ναι! Πού βρισκόμαστε? Πω! Ένας κρυφός θάλαμος. Τι είναι αυτό? Ένα τσακάλι. Τσακάλι! Είναι ένα είδος λύκου. Σε τι χρησιμεύει? Νομίζω ότι κάτι γράφει σε αυτή την κολόνα. Το πινέλο παρακαλώ. Το μεγεθυντικό φακό παρακαλώ. Δεν είναι επιγραφή, είναι ένας σκαραβαίος. Α, και άλλη μια λέξη που δεν ξέρω. Ο σκαραβαίος είναι ένα έντομο που οι αρχαίοι Αιγύπτιοι θεωρούσαν πολύ ξεχωριστό. Πω! Είναι ξεχωριστό. Αυτή η τρύπα έχει παράξενο σχήμα. Μοιάζει με το τσακάλι. Έχεις δίκιο. Τσακάλι. Σφυρί. Ταπ, ταπ. Η μεγάλη χρυσή γάτα. Αυτή είναι η χρυσή γάτα που έψαχνε ο παππούς σου. Γι' αυτό δεν μπορούσε να τη βρει. Ήταν κρυμμένη σε αυτόν τον υπόγειο θάλαμο. Τι έγινε πάλι? Γίνεται σεισμός γιατί έβγαλες τη γάτα από τη θέση της. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Παγιδευτήκαμε. Υπάρχει κι άλλη έξοδος. Εκεί πάνω. Γιάλα! Ναι, γιάλα! Όχι! Οι πόρτες που είναι πίσω μας κλείνουν. Πρέπει να βιαστούμε. Ώρα για ταχύτητα τζετ! Τα καταφέραμε! Αλλά εγώ δεν μπορώ να βγω. Τι θα κάνουμε τώρα? Ήρθε η ώρα να καλέσουμε τους Super Wings. Τους Super Wings? Τους φίλους μου τα αεροπλάνα που σπέβδουν να βοηθήσουν όποιον τους χρειάζεται. Βάση, με λαμβάνεις? Εδώ Βάση, τι σου συμβαίνει Τζετ? Χρειάζομαι τους Super Wings. Είμαι με τον Ακίκη και τα πόδια μου έχουν κολλήσει στην κορυφή μιας πυραμίδας. Δύσκολη περίπτωση. Για να σκεφτώ. Ποιος κάνει για αυτή τη δουλειά? Η Ντίζι. Είναι ελικόπτερο διάσωσης. Ντίζι, ο Τζετ κινδυνεύει. Τα πόδια του έχουν σφινώσει στην κορυφή μιας πυραμίδας. Γιατί δεν εκπλήσαμε? Μην ανησυχείς, θα τον βοηθήσω. Η Ντίζι αναχωρεί! Να η Ντίζι! Μπορούμε να χαμογελάσουμε. Ντίζι, μεταμορφώσου! Είμαι η Ντίζι που στις διασώσεις σκίζει. Με τα διαστολέα απεγκλωβισμού θα σε απεγκλωβίσω. Ναι, ελευθερώθηκα.
Εκεί. Έψαχνα παντού να σε βρω. Πώς ήρθες εδώ πέρα? Είναι μεγάλη ιστορία. Πολύ μεγάλη, αλλά συναρπαστική. Και το πιο συναρπαστικό απ' όλα είναι πως βρήκαμε αυτό. Η μεγάλη χρυσή γάτα. Δεν το πιστεύω. Είναι εκπληκτικό. Ο Ακίκι είναι αληθινός αρχαιολόγος πια. Μπορείτε να με λέτε το παιδί των πυραμίδων. Φεύγουμε τώρα. Φεύγουμε. Γεια σας! Θα τα ξαναπούμε! Super Wings! Αποστολή εκτελέστη! Κόκκινο! Πράσινο! Κόκκινο! Ο Τζετ στο πύργο ελέγχου. Παραλαβή δέματος. Πρέπει να φύγω, παιδιά. Πράσινο! Τζίμπο, τι έχει σήμερα για μένα? Ένα δέμα για ένα κορίτσι, τη Λόρνα, που μένει στην Κένια. Είναι μια χώρα της Αφρικής. Η Κένια έχει μεγάλες πόλεις, αλλά και πολλές σαβάνες όπου ζουν άγρια ζώα, όπως καμιλοπαρδάλεις, ελέφαντες και υποπόταμοι. Ανυπομονώ να τα δω. Είμαι έτοιμος για αναχώρηση. Μη βιάζεσαι, Τζετ. Ξέρεις πώς θα πεις γεια σου όταν θα πας στην Κένια? Γεια σου. Πρέπει να πεις Τζάμπο. Τζάμπο, Τζίμπο. Ω, ναι! Όλα τα συστήματα μπαίνουν σε λειτουργία και πάμε! Τα Τζετ. Τζετ, ετοιμάσου να απογειωθείς! Ώρα να πετάξω. Στην Κένια! Κάνει ζέσταμα για τον αγώνα? Είμαι περήφανη για σένα, μικρή μου δρομέα. Ευχαριστώ, μαμά. Αλλά δεν μπορώ να πάω στον αγώνα αν δεν φτάσει το δέμα μου πρώτα. Όπο, έχει πολύ πράσινο και πολλά δέντρα. Α, εδώ είναι το σπίτι της Λόρνα. Τζετ, μεταμορφώσου! Παράδοση δέματος! Γιουπι! Είμαι ο Τζετ. Πάνω στην ώρα, κάθε ώρα. Τζάμπο! Τζάμπο και σε σένα. Έφερα το δέμα σου. Ναι! Λοιπόν, τι παρήγγειλες? Αθλητικά παπούτσια. Κοίτα, Τζετ! Αλλάζουν χρώμα. Είναι μπλε όταν είμαι ακίνητη, κίτρινα όταν τρέχω σε κανονικό ρυθμό και όταν τρέχω πολύ γρήγορα γίνονται κόκκινα. Αυτό είναι το χρώμα μου. Ανυπομονώ να δω τα αθλητικά σου να κοκκινίζουν. Κι εγώ ανυπομονώ να τα φορέσω στον αγώνα. Αν νικήσω, θα προκριθώ στον μεγάλο αγώνα που συμμετέχουν αθλητές από ολόκληρη την Αφρική. Μ' αρέσουν οι αγώνες. Να έρθω να σε δω? Φυσικά, αν με προλαβαίνεις. Γέρα, Λόρνα, έλα, θα τα καταφέρεις. Λάβετε θέσεις. Έτοιμοι. Πάμε! Τρέχα, Λόρνα! Αυτή είναι η κόρη μου. Τρέχα, Λόρνα, τρέχα!
Ωραία κίνηση, Λόρνα. Είτε οφείλεται στα παπούτσια, είτε σε σένα, είσαι σύμφωνας. Πάντα έτσι τρέχω. Τώρα θα τρέξω πιο γρήγορα και θα γίνουν κόκκινα. Λόρνα, πρόσεχε! Πόπο, αυτά τα ζώα βιάζονται πολύ. Τι είναι? Είναι αντιλόπες. Έχουμε πολλές εδώ στην Κένια. Αυτή η μικρή αντιλόπη μάλλον έχει χαθεί. Χρειάζεται τη βοήθειά μας. Και τι θα γίνει ο αγώνας? Αν δεν τον κερδίσεις, δεν θα προκριθείς στο μεγάλο αγώνα. Ναι, το ξέρω, Τζετ. Αλλά πιο πολύ θέλω να βρούμε τη μαμά και τον μπαμπά της. Σίγουρα θα τις λείπουν της μικρούλας. Θα βρω την Αγέλη και θα τη φέρω πίσω. Γεια σας! Θα σταματήσετε λιγάκι. Σταματήστε! Με συγχωρείτε! Hey! Πρόσεχε! Αυτές οι αντιλόπες είναι πολύ άγριες. Και τι λες να κάνουμε τώρα? Ήρθε η ώρα να καλέσουμε τους Super Wings. Τους Super Wings? Τους φίλους μου τα αεροπλάνα που σπέβδουν να βοηθήσουν όποιον τους χρειάζεται. Βάση, με λαμβάνεις? Εδώ, Βάση. Τι σου συμβαίνει, Τζετ? Έχουμε μια μικρή αντιλόπη που έχει χαθεί και θέλουμε βοήθεια για να βρούμε τους γονείς της. Πρέπει να δράσουμε γρήγορα. Για να δω, ποιος κάνει για αυτή τη δουλειά? Βέλο, απίθανε προστάτη των ζώων, σε καλεί το καθήκον. Ο Τζετ θέλει βοήθεια. Συνεννοείσαι με τις αντιλόπες. Μιλώ τη γλώσσα όλων των ζώων. Από γάβγισμα και γρίλισμα μέχρι μουγκριτό και κοάσμα. Τελικά θα έρθει κανείς, Τζετ. Η μικρή αντιλόπη είναι λυπημένη. Μη φοβάσαι, μικρή αντιλόπη. Έφτασε ο Μπέλο. Ώρα να χαμογελάσουμε. Μπέλο, μεταμορφώσου! Πρόβλημα με το ζωάκι? Για μένα είναι παιχνιδάκι. Ευτυχώς που ήρθες. Αυτή η μικρή αντιλόπη έχει χαθεί. Προσπάθησα να κάνω την Αγέλη της να επιστρέψει, αλλά κανείς δεν με καταλαβαίνει. Μείνετε ήσυχοι. Ζωάκια, ακούστε το Μπέλο. Ευτυχώς σας βρήκα. Σταματήστε. Να παίξουμε ένα παιχνίδι. Το παιχνίδι λέγεται κόκκινο και πράσινο. Λοιπόν, όταν βλέπετε πράσινο θα προχωράτε. Όταν βλέπετε κόκκινο θα σταματάτε. Ξεκινάμε! Πράσινο! Κόκκινο! Έτυχε! Έρχεται ο Μπέλο. Μαζί του γυρίζουν και οι αντιλόπες. Πράσινο! Ναι! Κοίτα! Έρχονται! Κόκκινο! Τα πήγατε περίφημα! Μπέλο, ρώτα τη μικρή αντιλόπη αν βλέπει τη μαμά και τον μπαμπά της. Πήγαινε!
Γιούπι! Τους βρήκαμε, Μπέλο! Σου λέει ωραία αθλητικά. Δεν θα έπρεπε να τρέχεις στον αγώνα. Θα τρέξω! Ώρα να ενεργοποιήσω την ταχύτητα της Λόρνα! Πόπο! Η Λόρνα τρέχει πολύ γρήγορα! Να οι δρομείς που τρέχουν στον αγώνα! Τρέχα, Λόρνα, τρέχα! Τα κατάφερα! Τα κατάφερα! Τα συγχαρητήριά μας, Λόρνα. Ωραία κούρσα! Μικρή μου δρομέα. Είμαι πολύ περήφανη για σένα. Δεν χάρηκες που συνέχισες τον αγώνα, Λόρνα? Δεν πίστευα ότι θα τα κατάφερνα, αλλά τελικά νίκησα. Χάρη σε εσάς πέρασα την ωραιότερη μέρα της ζωής μου. Απλώς σας ευχαριστώ. Ευχαρίστησή μας, Λόρνα! Σας χαιρετούμε. Γεια σας! Θα ξαναλέμε! Super Wings! Αποστολή εξετελέστη. Hey, Big Wing! Γιατί δεν απογειώνεσαι? Γιατί έχω ένα προβληματάκι. Ένα ολόκληρος μήνος. Άστο σε μένα! Σουτ! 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 Μπέλο! Τα πουλιά κλείνουν το διάδρομο και ο Big Wing πρέπει να φύγει. Άστο σε μένα. Κουακ, κουακ. Ω, νομίζουν πως ο Τζετ έπαιζε κυνηγητό μαζί τους. Τώρα σειρά σας, πουλιά. Πιάστε με αν μπορείτε. Ευχαριστώ που τα πήρες από εδώ, Μπέλο. Ο Τζετ στον πύργο ελέγχου. Παραλαβή δέματος. Πρέπει να φύγω. Τζίμπο, πού θα με στείλεις σήμερα? Η Λούλου παρήγγειλε ένα δέμα. Μένει στο Κονγκό, στην Αφρική. Εκεί υπάρχουν τροπικά δάση και ζουν και πολλοί γορίλες. Μπορεί να δω κανένα. Μπορεί. Τώρα ετοιμάσου για απογείωση. Και αν δεις κάποιον εκεί, πες «Μπότε». Σημαίνει «Γεια σου». Μπότε! Ωραία! Τα λέμε! Ναι! Όλα τα συστήματα μπαίνουν σε λειτουργία και πάμε! Τα τζετ! Τζετ, ετοιμάσου να απογειωθείς! Ώρα να πετάξω! Στο Κονγκό! Καλό ακούγεται, Τζελάνι. Λούλου, θα ήταν πολύ καλύτερο με αληθινά τύμπανα. Κάτι έχω κάνει. Κάνε υπομονή μέχρι να φτάσει το δέμα μου. Ο ποταμός Κονγκό. Βλέπω και τη ζούγκλα. Και η Λούλου μένει εδώ. Τζετ, μεταμορφώσου!
Παράδοση δέματος. Έφτασε! Είμαι ο Τζετ. Πάνω στην ώρα, κάθε ώρα. Μπότε, Τζετ! Μπότε! Αυτό είναι για σένα. Πόπο! Ευχαριστώ, Τζετ. Πέρασε μέσα. Τα τύμπανα κόγκα! Ένα για σένα και ένα για μένα. Και με αυτό ποιος θα παίξει? Δεν είμαι σίγουρη ακόμα, αλλά θα χρειαστούμε έναν καλό τυμπανιστή όταν παίξουμε στο φεστιβάλ του χωριού. Α, τι θα λέγατε? Για μένα. Πάντως σου ταιριάζει γιατί είσαι πιο μεγάλος από μας. Παίξε μας, Τζετ! Α, αρκετά καλά. Πάμε τώρα έξω για την πρόβα. Θα παίξει ο καθένας σε άλλο ρυθμό. Αλλά όλοι μαζί θα πρέπει να ακουγόμαστε αρμονικά. Τζελάνι, το δικό σου ρυθμό. Και Τζετ! Τζετ, τώρα ο καθένας με τη σειρά του. Ωραία. Ξεκίνα, Λούλου. Γουργουρίζει η κοιλιά μου. Μάλλον πρέπει να πεινάω πολύ. Ώρα για διάλειμμα. Έχει μια παπάγια εδώ κοντά. Πάμε να κόψουμε φρούτα. Η παπάγια είναι πολύ νόστιμο φρούτο. Ποιος παίζει τύμπανα? Δεν ξέρω, αλλά παίζει καλά. Πάμε να δούμε. Είναι ένας γορίλας. Πάω να τον προλάβω. Γορίλα, μη φεύγεις. Γύρνα πίσω. Ώρα να ενεργοποιήσω την ταχύτητα Jet. Γορίλα, πίσω σου είμαι. Πέτω! Τζετ! Πώς βρέθηκες εκεί πάνω? Απλώς έκανα τη δουλειά μου. Πώς να βοηθήσουμε? Δεν σε φτάνουμε εκεί πάνω. Ήρθε η ώρα να καλέσουμε τους Super Wings. Τους Super Wings? Τους φίλους μου τα αεροπλάνα που σπέβδουν να βοηθήσουν όποιον τους χρειάζεται. Βάση, με λαμβάνεις? Εδώ Βάση. Τι σου συμβαίνει, Τζετ? Είμαι με τη Λούλου και τον Τζελάνι στην καρδιά της ζούγκλας και κυνηγάμε έναν γορίλα που παίζει τέλεια τύμπανα. Μα εγώ μπλέχτηκα στις κλιματίδες. Χρειάζομαι τους Super Wings. Για να δω. Ποιος κάνει για αυτή τη δουλειά? Μπέλο! Ο Τζετ παγιδεύτηκε στη ζούγκλα. Ελήφθη! Ήρθε η ώρα να ανοίξω τα φτερά μου! Πού είναι ο φίλος σου από τους Super Wings? Να, ο Μπέλο! Μπορούμε να χαμογελάσουμε. Μπέλο, μεταμορφώσου!
έτοιμο με το ζωάκι. Για μένα είναι παιχνιδάκι. Μπότε, χαιρόμαστε πολύ που σε βλέπουμε. Και εγώ, Μπέλο. Εδώ πάνω είμαι. Μην ανησυχείς, θα σε επεγκλωβίσω. Σούπερ περιστροφή! Ευχαριστώ, Μπέλο. Χαρά μου. Τώρα πείτε μου για το γορίλα. Πρέπει να έχει απομακρυνθεί πια. Τι ήταν αυτό? Τον ξέρω αυτό τον ήχο. Είναι ο γορίλας που χτυπάει το θωρακά του. Είναι ο δικός μας γορίλας. Και ακόμα κρύβεται. Πώς θα τον κάνουμε να φανερωθεί όμως? Έχω μια ιδέα. Πού είναι τα τύμπανα? Θα παίξουμε το κατάλληλο παιχνίδι. Θα τον παρασύρουμε στο παιχνίδι. Όποιο θόρυβο κάνει ο γορίλας, θα τον αντιγράψουμε. Δοκίμασε, Λούλου. Άλλαξε το ρυθμό. Η σειρά σου, Τζελάνι. Τζετ! Βελτιώνεσαι. Ευχαριστώ. Γύρισες! Έλα κι εσύ να παίξεις την μπάντα. Είχαμε μεγάλη επιτυχία. Μεγάλη επιτυχία από όλες τις απόψεις. Φεύγουμε τώρα. Ναι, την κάνουμε. Γεια σας. Θα τα ξαναπούμε. Super Wings! Αποστολή εξεπελέτης!